Λοιπόν, αυτό θα σε χτυπάω. Αυτό είναι γεμάτο και αυτά τα δύο είναι άδεια. Ναι. Θα τα ανακατέψω και θα πρέπει να βρεις ποιο είναι το γεμάτο. Οκ. Αλλά θα τα κάνω γρήγορα. Και αν δεν το βρεις, Θα με χτυπάς. Οκ. ωραία. Ποια είναι? Δεν το πιάνει! Α, δεν πρέπει να το Αλλά κάνω. εύχεσαι. Δεν πρέπει να το Αλλά κάνω. εύχεσαι. Ποιο ήταν, για δείξε μου. Οκ. Πάμε πάλι. Πάμε πάλι. Κάτσε το πάρω αυτό. Αυτό. Πώς γίνεται? A few moments later. Το αριστερό. Αυτό. Ναι. Wow, είναι όλα άδεια.